Το Μαυροβούνι υψώνεται ανάμεσα στην Όσια και στο Πήλιο. Είναι μια έξαρση του Πηλίου που σχηματίζεται στα βόρεια, αποτελεί έναν ανεξάρτητο ορεινό όγκο και έχει ύψος 1054 μέτρα. Το Μαυροβούνι βουτά σχεδόν μέσα στο Αιγαίο πέλαγος για να δημιουργήσει πανέμορφες παραλίες και κρυφά φυσικά λιμανάκια. Μια πλούσια δαντέλα δημιουργείται σε όλο το μήκος της ακτογραμμής που αποτελείται από μεγάλες σε έκταση αμμώδεις παραλίες αλλά και από απόκρημνες ακτές όπου συναντιούνται μικροί όρμοι με βοτσαλωτές παραλίες κατάλληλες για κολύμπη όπως τα λιμανάκια του Πολυδεντρίου, η παραλία Στιαθά, η ακτή Παπακώστα και η εκπληκτικής ομορφιάς παραλία του Ρακοποτάμου. Σε όλο το μήκος της ακτογραμμής αναπτύχθηκαν με ανορθόδοξο δυστυχώς τρόπο οικισμοί που όμως η απλόχερη ομορφιά της φύσης καλύπτει τουλάχιστον επιφανειακά τα όποια προβλήματά τους. Οι ορεινοί οικισμοί αντιθέτως διατηρούν την παραδοσιακή τους μορφολογία, ίσως γιατί οι ανάγκες για δόμηση εδώ δεν υπήρξαν τόσο επιτακτικές. Η βλάστηση στο Μαυροβούνιο φτάνει σχεδόν μέχρι τη θάλασσα. Στο Μαυροβούνι βρίσκεται το δάσος του Πολυδεντρίου που είναι εκπληκτικής ομορφιάς και εντυπωσιάζει με τις πανύψηλες βελανιδιές, τις οξές και τις καστανιές. Οι πλαγιές του Μαυροβουνίου είναι κατάφυτες με κουμαριές, κουτσουπιές και σπάρτα. Κάθε εποχή δίνει το δικό της χρώμα και όλη η χλωρίδα χαρίζει μια μεγάλη ποικιλία εικόνων. Ακόμα και τα πιο ταπεινά φυτά προσπαθούν να ανταγωνιστούν την ομορφιά των πανύψηλων δέντρων που τα περιβάλλουν. Εντυπωσιακά είναι τα ρέματα και οι πηγές που υδροδοτούν την περιοχή. Στην περιοχή του Σκλήθρου ρέει ο Ρακοπόταμος που πηγάζει από το Μαυροβούνι και χύνεται στο Αιγαίο. Στο ρέμα της Μπουρμπουλήθρας τα νερά προέρχονται τόσο από την απορροή των εκτεταμένων πλαγιών του Μαυροβουνίου όσο και από την ομώνυμη πηγή Μπουρμπουλήθρα που βρίσκεται σε απόσταση 3 χιλιόμετρων από τον οικισμό Σκήτη. Από αυτήν πηγάζουν άφθονα νερά που ρέουν μέσα από μια οργιώδη βλάστηση και εκβάλλουν στη θάλασσα. Στις πλαγιές του Μαυροβουνίου δημιουργούνται φαράγγια μεγάλης ομορφιάς με εντυπωσιακούς καταράκτες τα οποία προσφέρονται για κατάβαση. Το φαράγγι του Ρακοποτάμου
που έχει την αφετηρία του κοντά στις πηγές του ποταμού και καταλήγει στο Αιγαίο, είναι μια πανέμορφη διαδρομή ανάμεσα από πυκνή βλάστηση και φυσικές λίμνες. Η υψομετρική διαφορά της διαδρομής ανέρχεται στα 320 μέτρα και η κατάβαση καλύπτεται σε 7 περίπου ώρες. Στο Μαυροβούνι βρίσκονται επίσης σημαντικά ιστορικά μνημεία που ανάγονται σε αρχαιοτάτους χρόνους, στην περίοδο του Ομήρου ακόμη, όπου η Μελιβία αναφέρεται ως η πατρίδα του Φιλοκτήτη, ο οποίος ήταν ο βασιλιάς της και έλαβε μέρος στον Τροικό πόλεμο. Βρέθηκαν επίσης οχυρώσεις και κάστρα των ρωμαϊκών χρόνων και διασώζονται πολλά χριστιανικά μνημεία της Βυζαντινής και της μεταβυζαντινής εποχής. Στο Μαυροβούνι, όπως και στις ανατολικές πλαγιές του Κισάβου, αναπτύχθηκε και μια ιδιότυπη κοινωνία ασκητών και ερημητών, η οποία άρχισε να δημιουργείται από τον 10ο ακόμη αιώνα. Τις περιοχές αυτές η Άννα η Κομνηνή τις αναφέρει με την ονομασία Όρος των Κελίων. Όταν στην κορυφή κάποιου βουνού διακρίνονται μισογκρεμισμένοι πέτρινοι τοίχοι, ερείπια κάποιου παλιού κάστρου, η ψυχή του ανθρώπου νιώθει μια μυστηριώδη γοητεία. Το κάστρο της Σκήτης βρίσκεται στα βορειοδυτικά του οικισμού της Σκήτης, στη θέση Παλαιόκαστρο. Το μεγαλύτερο μέρος της οχύρωσης, της οποίας το εύρος του τείχους είναι περίπου 2 μέτρα, χτίστηκε σε μια φάση στην παλαιοχριστιανική περίοδο κατά τον 6ο αιώνα, την εποχή που κορυφώνονται οι βαρβαρικές επιδρομές. Μπορεί να ταυτιστεί με τη Βυζαντινή Κενταυρόπολη, για την οποία αναφέρεται ότι την οχύρωσε ο Ιουστινιανός. Μια δεύτερη φάση των τυχών εμφανίζεται στον νότιο-ανατολικό τμήμα, η οποία τοποθετείται στα μεσοβυζαντινά χρόνια και με πιθανότητα στον 11ο έως 12ο αιώνα, οπότε η περιοχή εμφανίζει μεγάλη ανάπτυξη λόγω και της ύπαρξης του μεγάλου μοναστικού κέντρου του Όρους των Κελίων. Με αυτήν τη μοναστική κοινότητα και ειδικότερα με τη Σκήτη των Αγίων Αναργύρων, ίσως συνδέεται και ένα κτιστό ναΐδριο που βρίσκεται σε αυτή τη σπηλιά κάτω από την ανατολική πλευρά του κάστρου. Ο πύργος αυτός σώζεται από την πρώτη φάση και το ύψος του φτάνει τα 5 έως 6 μέτρα. Βρίσκεται στη νότια πλευρά και εκεί κοντά πρέπει να ήταν η είσοδος, αφού είναι το μόνο σημείο όπου παρουσιάζεται διακοπή της πορείας των τυχών. Η θέση όπου κτίστηκε το κάστρο δεν είναι τυχαία. Βρίσκεται αντικριστά του Κισάβου σε μια θέση κλειδί για όσους θέλουν να περάσουν από το λιμάνι του Αγιοκάμπου προς τον κάμπο της Αγιάς. Οι βαθιές χαράδρες που το περιβάλλουν από τις 3 πλευρές του το καθιστούσαν απροσπέλαστο. Προς την πλευρά που βλέπει προς τη θάλασσα η αναρρίχηση στα άγρια βράχια ήταν αδύνατη. Η προσπέλαση στο κάστρο μπορεί να γίνει μόνο από μια στενή έκταση γης στα νότια από την πλευρά που βλέπει προς το Μαυροβούνιο. Η έκταση που καταλαμβάνει ανέρχεται στα 132 στρέμματα. Ο περίβολος του κάστρου είναι χτισμένος στο χείλος του γκρεμού, έχει συνολικό μήκος περίπου 1665 μέτρα και τα τείχη του ακολουθούν την κλίση του εδάφους. Πάνω από την απόκρημνη χαράδρα της ανατολικής πλευράς, η θέα είναι ελεύθερη μέχρι τη θάλασσα του Αγιοκάμπου. Ακριβώς από κάτω φαίνεται ο δρόμος προς τον Αγιόκαμπο. Ο βυζαντινός οικισμός Κενταυρόπολης ήταν κτισμένος στο Μαυροβούνι και στα χρόνια του Ιουστινιανού οχυρώθηκε μαζί με τη μαγνητική πόλη Ευρυμένη, δηλαδή το σημερινό Στόμιο. Οι δύο οικισμοί χρησιμοποιούνταν ως φρούρια πάνω σε ένα παράλληλο παρακαμπτήριο δρόμο
ο οποίος ήταν σε χρήση έως την ύστερη Βυζαντινή εποχή, παράλληλα με την κύρια οδό από τη Θεσσαλονίκη στη Λάρισα που περνούσε από τα Τέμπη. Η παράλια αυτή διαδρομή περνούσε από ένα στενό δρόμο στα ανατολικά του Κισάβου, φυλασσόταν κατά διαστήματα από φρούρια και κατέληγε στην κοιλάδα της Αγιάς και από εκεί στη Λάρισα ή στη Μαγνησία. Από τον παραλιακό αυτό δρόμο πέρασε το 1083 ο Αλέξιος Κομνηνός με το στρατό του για να επιτεθεί στο στρατό των Αρμανδών που πολιορκούσαν τη Λάρισα και είχαν αποκλείσει τα Τέμπη. Από πολλές πηγές αναδεικνύεται η μεγάλη σημασία αυτού του δρόμου, ο οποίος στη μεσοβυζαντινή περίοδο περνούσε μέσα από το λεγόμενο όρος των Γελίων, που ήταν μια ανθυρή μοναστική κοινότητα η οποία τοποθετείται από τον 9ο έως τον 14ο αιώνα στις ανατολικές υπόρειες του Κισάβου. Ό,τι απέμεινε στο πέρασμα των αιώνων από προμαχώνες, επάλξεις και πολεμίστρες δημιουργούν μια μαγική εικόνα που μαγνητίζει σαν να προέρχεται από παραμύθι και φαίνεται σαν να ζει πέρα από το χρόνο. Περνώντας το εσωτερικό του κάστρου, νομίζεις ότι βρίσκεσαι σε ένα χώρο απόκοσμο όπου σε περιτριγυρίζουν σιωπές, από τις οποίες όμως ακούς διάφορες ιστορίες που έρχονται από τα βάθη του χρόνου. Στο νότιο-ανατολικό τμήμα, σε μικρή απόσταση από το τείχος και πάνω σε εξέχον ύψωμα, βρέθηκε μία μικρή μονόχωρη εκκλησία, η οποία ερευνήθηκε μερικώς και χρονολογείται στα μεσοβυζαντινά χρόνια. Το κάθε κάστρο είναι το τελευταίο καταφύγιο όπου τα σώματα και οι ψυχές οχυρώνονται για ασφάλεια και άμυνα, με σκοπό να σώσουν την τιμή και την αξιοπρέπεια. Από τη στάθμη του δρόμου το κάστρο μοιάζει με πέτρινο καράβι ή με ένα πέτρινο θεριό που κοιτάζει με υπεροψία οποιονδήποτε εχθρό τολμούσε να έρθει από τη θάλασσα του Αιγαίου για να βλάψει τους κατοίκους της περιοχής. Η Μονή των Αγίων Αναργύρων και τα ασκηταριά των γύρω βράχων. 10 περίπου χιλιόμετρα από την Αγιά, σε μικρή απόσταση από τον καινούριο δρόμο που οδηγεί από τη Λάρισα στον Αγιόκαμπο και 1 χιλιόμετρο βόρειο-δυτικά της Κήτης, βρίσκεται η παλιά Μονή των Αγίων Αναργύρων με τα 2 ασκηταριά της. Η μονή αυτή είναι ένα από τα μοναστήρια του Όρους των Γελίων, όπως ονομάστηκε η περιοχή που περιλαμβάνει το Μαυροβούνι και τις ανατολικές υπόρειες του Κισάβου, όπου από τον 10ο αιώνα είχε δημιουργηθεί μια σημαντική μοναχική κοινότητα με μεγάλο αριθμό ελεύθερων ασκητών που ζούσαν εδώ. Τμήμα του παραπάνω μοναστικού κέντρου αποτελούσε και η σκήτη των Αγίων Αναργύρων, που ήταν εγκαταστημένη τον 12ο αιώνα στις όχθες του ρέματος Κουρί στα βόρεια του κάστρου. Ο ναός βρίσκεται σε επίπεδο χαμηλότερο από αυτό του ευρύτερου περιβάλλοντος χώρου και η κάθοδος γίνεται με μια μικρή πέτρινη σκάλα. Ως έτος ίδρυσης της Μονής αναφέρεται το 1588. Από το μικρό αυτό μοναστήρι σήμερα διατηρείται η εκκλησία που αποτελούσε το καθολικό της παλιάς Μονής και ένας διόροφος οχυρωματικός πύργος με χαμηλό θόλο που στέκει επιβλητικός σε ένα σημείο του περιβόλου. Ο ναός των Αγίων Αναργύρων ανήκει στον τύπο της τρίκλητης ξυλόστιγης βασιλικής Μεστοές στη δυτική και νότια πλευρά, όπως στους περισσότερους ναούς της περίοδου της Τουρκοκρατίας.
Σε δεύτερο επίπεδο διακρίνεται ο θόλος του διορόφου πυρού και πιο πάνω, στο κατάφυτο μαυροβούνι, φαίνονται οι εσοχές των βράχων με τα σκυταριά που προσέφεραν από τον 10ο αιώνα στους μοναχούς την έρημο που ποθούσαν. Η στέγη είναι δικλινής, ενιαία και φέρει τη χαρακτηριστική απότμηση θλάση στην ανατολική και τη δυτική πλευρά. Στην ανατολική πλευρά ο ναός καταλήγει στην προεξέχουσα αψίδα του ιερού, πάνω από την οποία διακρίνεται η χαρακτηριστική απότμηση θλάση της δίκλινης στέγης που υπάρχει και στη δυτική όψη. Η αψίδα του ιερού είναι πεντάπλευρη, φέρει προεξέχον γείσωμα και ακουμπά σε προεξοχή του ανατολικού τοίχου. Στο τμήμα του ανατολικού τοίχου, κάτω από τα παράθυρα της αψίδας, διακρίνεται η τεχνοτροπία της πλινθοπερίκλειστης κατασκευής των Βυζαντινών χρόνων. Το τμήμα αυτό του τοίχου είναι από μινάρι της Βυζαντινής ή της ύστερο-βυζαντινής οικοδομικής φάσης. Η φάση αυτή είναι προγενέστερη του κτίσματος με τη μορφή που σώζεται ως σήμερα. Ο ναός πήρε τη σημερινή διαμόρφωση ύστερα από ανακατασκευές που έγιναν κατά τους χρόνους της ύστερης τουρκοκρατίας, δηλαδή στον 18ο και στον 19ο αιώνα. Άποψη του εσωτερικού του καθολικού. Στον κυρίως ναό δεν διασώζονται τοιχογραφίες. Οι μόνες τοιχογραφίες που έχουν διασωθεί βρίσκονται στο ιερό και αποτελούν τμήματα των αρχικών, καθώς οι υπόλοιπες επιφάνειες των τοίχων έχουν ασβεστωθεί. Χρονικά ανάγονται από τους ειδικούς στο 16ο αιώνα, δηλαδή στη μεταβυζαντινή περίοδο, όπως ονομάζεται η περίοδος μετά την άλωση του 1453 και μέχρι την ίδρυση του νέου ελληνικού κράτους το 1830. Η διακόσμηση του τοίχου που χωρίζει την κόγχη της πρόθεσης από την κεντρική κόγχη. Η κεντρική κόγχη του ιερού. Η τοίχη του ιερού φαίνεται ότι ήταν κατάγραφη με τοιχογραφίες. Τα τμήματα που διασώθηκαν φανερώνουν υψηλό επίπεδο τέχνης, όμως έχουν υποστεί αρκετές φορές από την υγρασία και ίσως από κάποιες λανθασμένες παρεμβάσεις των πιστών. Το αριστερό τμήμα της τοιχογραφίας στην κεντρική κόγχη του ιερού. Η μεταβυζαντινή τέχνη, επί 3 αιώνες μετά την άλωση, παρουσιάζει ένα νέο ύφος και είναι μια δεύτερη ζωή της βυζαντινής τέχνης που αφήνει την υπερβολική αφαίρεση και προχωρεί στο νατουραλισμό. Έτσι, η βυζαντινή αγιογραφία και το νατουραλισμό, χωρίς να χάσει το χαρακτήρα της, ξανάζησε σε όλους τους χώρους του ελληνισμού. Λεπτομέρεια από το αριστερό τμήμα της τοιχογραφίας στην κεντρική κόγχη του ιερού. Στην παράσταση των δύο Αγίων διακρίνεται ο γραμμικός χαρακτήρας στη σχεδίαση των ενδυμασιών. Τα πρόσωπα δημιουργούνται με επίπεδα όχρας, διακρίνονται για την πλαστική απόδοση των όγκων και εκφράζουν μια βαθιά πνευματικότητα. Το δεξιό τμήμα της τοιχογραφίας που βρίσκεται στην κεντρική κόγχη του ιερού. Λεπτομέρεια από το δεξιό τμήμα της τοιχογραφίας. Όπως και στην παράσταση της αριστερής πλευράς, διακρίνεται ο γραμμικός χαρακτήρας στη σχεδίαση των ενδυμασιών των δύο Αγίων, ενώ στις μορφές εντυπωσιάζει το σφιχτό πλάσιμο των προσώπων, η καθαρή εύκαμπτη απόδοση της γενιάδας και το βαθύ βλέμμα. Η διακόσμηση του τοίχου, ο οποίος χωρίζει την κεντρική κόγχη από την κόγχη του διακονικού. Το τμήμα της τοιχογραφίας που έχει διασωθεί στην κόγχη του διακονικού.
Σε κοντινή απόσταση από το καθολικό της Φωνής, στους απότομους βράχους που βρίσκονται στο ανατολικό της Χαράδρας, είναι σκαρχαλωμένα τα ασκηταριά και τα ησυχαστήρια όπου ασκήτευαν αναχωρητές από τον 12ο και ίσως μέχρι τον 16ο αιώνα. Η αυλή πίσω από το ιερό οδηγεί με μια μεγάλη σκάλα στην όχθη του Χιμάρου που φέρνει τα νερά από τις πλαγιές του Μαυροβουνίου στη θάλασσα του Αιγαίου. Η μετάβαση στα ασκηταριά των Αγίων Αναργύρων που βρίσκονται μέσα σε εσοχές των απότομων βράχων γίνεται αφού περάσουμε το μικρό ποτάμι που ρέει πίσω από το καθολικό της Φωνής. Το μικρό ποτάμι κυλά μέσα σε μια εξαιρετικά όμορφη κοιλάδα. Μεγάλες πέτρες μία δίπλα στην άλλη αφήνουν στενά περάσματα για να περάσουν τα γάργαρα νερά. Το φως του ήλιου, αφού περάσει από το πράσινο φίλτρο των δέντρων, αντανακλάται στο άσπρο της πέτρας και στην επιφάνεια των νερών, δημιουργώντας μία εικόνα που δίνει την αίσθηση ότι κάτι σημαντικό υπάρχει απέναντι στην άλλη πλευρά της όχθης. Δύο μεγάλες πέτρες κοντά η μία στην άλλη επιτρέπουν να γίνει το πέρασμα στην άλλη πλευρά. Το μονοπάτι που αρχίζει αμέσως μετά το πέρασμα στην αντίπερα όχθη δείχνει το δρόμο για το ανέβασμα σε μια σκάλα. Τα ασκηταριά παραμένουν αθέατα σε όλο το ανέβασμα, το οποίο γίνεται ανάμεσα από κλαδιά δέντρων που ξεπροβάλλουν μέσα από τις ρογμές των βράχων. Στο τέλος η σκάλα θα καταλήξει σε ένα μικρό πλάτωμα σαν εξέδρα κάτω από τους τεράστιους βράχους που κρέμονται απειλητικά από πάνω. Στο σημείο αυτό, σε ένα φυσικό κύλωμα των βράχων, βρίσκεται κρυμμένο το μεγαλύτερο από τα ασκηταριά. Το ασκηταριό αυτό είναι μια μικρή σπηλιά που στην είσοδό της έχει κτιστεί ένας τοίχος και στο εσωτερικό της έχουν διαμορφωθεί τρία μονοθάλαμα ναΐδια από τα τυχώματα του βράχου και μερικούς κατακόρυφους τοίχους που έχουν κτιστεί μέχρι την οροφή των βράχων. Το μικρό πλάτωμα που υπάρχει μπροστά από τη σπηλιά σχεδόν σκεπάζεται από τα βράχια που προεξέχουν. Κάτω από το πλάτωμα ανοίγεται ο γκρεμός, κατάφυκτος από βλάστηση και το συνολικό συγκρότημα μοιάζει με μεγάλη αετοφολιά. Η ελάχιστη αυτή γωνιά, απομονωμένη από παντού, υπήρξε η ζεστή φωλιά πολλών ψυχών που έζησαν εδώ, ίσως για όλη τους τη ζωή, μεταξύ ουρανού και γης, μεταφορικά και κυριολεκτικά. Ο εξωτερικός αυτός τοίχος διαρθρώνεται πλαστικά με τα τοξωτά ανοίγματα και τα τυφλά αψιδώματα που υπάρχουν εκατέρωθεν της κεντρικής εισόδου. Στα δύο τυφλά αψιδώματα που υπάρχουν εκατέρωθεν της κεντρικής εισόδου διατηρούνται τμήματα με τοιχογραφίες, οι οποίες όμως είναι σχεδόν κατεστραμμένες. Η ύπαρξη αυτών των τμήματων που διασώθηκαν δείχνει ότι το ασκηταριό είχε διακόσμηση και στην εξωτερική επιφάνεια. Λεπτομέρεια κεφαλής από την παράσταση στον εξωτερικό τοίχο. Το εσωτερικό της σπηλιάς έχει διαμορφωθεί σε τρία συνεχόμενα μονοθάλαμα ναΐδρια από το τυχώματο του βράχου και μερικούς κατακόρυφους τοίχους που έχουν κτιστεί μέχρι την οροφή των βράχων. Οι διαστάσεις των ναΐσκων αυτών είναι του αριστερού, δηλαδή του βόρειου, 2 και 20 επί 3 και 90, του κεντρικού 3 και 60 επί 5 και 20 και του δεξιού, δηλαδή του νότιου, 2 επί 6 και 20 μέτρα. Στο εσωτερικό τους και οι τρεις ναΐσκοι διατηρούν πολύ ενδιαφέρουσες τοιχογραφίες που χρονολογούνται, σύμφωνα με ειδικούς, από τα τέλη του 12ου και τις αρχές του 13ου αιώνα έως τον 16ο αιώνα, δηλώνοντας έτσι ότι
από τον 12ο αιώνα τα ναΐδρια ήταν σε διαρκή χρήση. Ως εκ τούτου είναι φυσικό οι τοιχογραφίες να έχουν επιρροές τόσο από τις τάσεις που επικρατούσαν κατά την περίοδο των Μακεδόνων και των Κομνηνών 867 έως το 1204, όσο και από τις τάσεις που επικρατούσαν κατά την περίοδο της Παλαιολόγιας Αναγέννησης 1204 έως 1453, καθώς και από τις τάσεις της Υστεροβυζαντινής περίοδου. Ο βόρειος τοίχος του κεντρικού ναΐσκου. Η διακόσμηση του τοίχου παρόλες τις φορές φαίνεται να αρχίζει από τη βάση του και φτάνει μέχρι την οροφή, δηλαδή μέχρι το ασαφές όριο το οποίο δημιουργεί ο τοίχος με το βράχο που αποτελεί την οροφή του ναΐσκου. Από εκεί η ιστόρηση συνεχίζεται προς τα πάνω και συνδέεται αρμονικά με τις παραστάσεις της οροφής. Τέλεια είναι και η προσαρμογή των παραστάσεων στις επιφάνειες, καθώς υποτάσσονται στα όρια που προσφέρονται και εντάσσονται με πειθαρχία σε αυτά. Λεπτομέρεια του άνω τμήματος της παράστασης. Το σταθερό σχέδιο με τον τονισμό του οριζόντιου άξονα του χεριού και η ήρεμη έκφραση του προσώπου χαρακτηρίζουν την μορφή αυτής της παράστασης. Οι τοιχογραφίες καλύπτουν όλες τις επιφάνειες των τοίχων και του χαμηλού θόρου της οροφής. Στην ημικυκλική κόγχη του ιερού υπάρχει στο άνω μέρος η παράσταση της πλατυτέρας με το Χριστό Παντοκράτορα στο στήθος της, ενώ στο κάτω τμήμα εικονίζεται ο Χριστός ξαπλωμένος και δίπλα του ένας άγγελος. Λεπτομέρεια της παράστασης με τους δύο ιεράρχες δεξιά της κόγχης. Λεπτομέρεια του άνω τμήματος της παράστασης. Στα πρόσωπα, που είναι γαλήνια και ειρηνικά, ξεχωρίζει μια διακριτική, γεμάτη πνευματικότητα έκφραση. Η πτυχολογία αποδίδεται με πλατιά διαδοχικά επίπεδα και με φωτεινές αντάβιες που αποδίδουν το εύρος του σωματικού όγκου. Το τμήμα της παράστασης που έχει διασωθεί στο νότιο τοίχο. Όπως και στον βόρειο τοίχο, διακρίνεται και εδώ η ίδια ικανότητα και ευελιξία στην εικονογραφική συγκρότηση των σκηνών, στην προσαρμογή των διαφόρων συνθέσεων στις διαθέσιμες επιφάνειες, καθώς και στη σύνδεσή τους με την διακόσμηση της οροφής. Ο δυτικός τοίχος του κεντρικού ναΐσκου, όπου υπάρχει και η είσοδος σε αυτόν. Στην παράσταση αυτή των δύο Αγίων κυριαρχούν τα γεώδη χρώματα σε σοφές αρμονίες και εντυπωσιάζει ο περίτεχνος σχεδιασμός των ενδυμάτων. Στην ανώμαλη βραχώδη οροφή η σύνθεση είναι μεγαλοπρεπής. Η πρώτη παράσταση της οροφής είναι η Σταύρωση, η οποία εκφράζει σε έντονο βαθμό την αίσθηση του δράματος, καθώς ο άγνωστος δημιουργός της κατορθώνει με την έκφραση των προσώπων, τις χειρονομίες και την κίνηση των σωμάτων να αποδώσει με ιδιαίτερο τρόπο την τραγικότητα του θείου πάθους αλλά και τις ανθρώπινες του διαστάσεις. Στο πρόσωπο της Παναγίας και των γυναικών απεικονίζεται με ένταση ο πόνος. Το σώμα του Ιωάννη είναι σφιγμένο μέσα στα ημάτια του σε μια απελπιστική έκφραση της θλίψης για ό,τι συνέβη και της αγωνίας για το τι πρόκειται να συμβεί. Κοιτώντας προς την είσοδο, βλέπουμε τις παραστάσεις που αναπτύσσονται σε συνέχεια μετά τη Σταύρωση. Οι επιμέρους συνθέσεις, παρά το γεγονός ότι αποτελούν συστατικό στοιχείο ενός ενιαίου συνόλου, κρατούν την αυτονομία τους μέσα στη σύνδεση και οι μορφές δίνουν την εντύπωση ότι πέτρωσαν στη θέση και στη στάση αυτή.
Οι παραστάσεις της οροφής, όπως φαίνονται κοιτώντας προς τον νότιο τοίχο, όπου υπάρχει είσοδος προς τον δεξιό ναΐσκο. Η παράσταση του Παντοκράτορα Χριστού και των Αποστόλων, που βρίσκεται προς το μέρος του ιερού. Τη βλέπουμε κοιτώντας προς τον νότιο τοίχο. Λεπτομέρεια με τον Παντοκράτορα Χριστό. Το πρόσωπο του Χριστού είναι πλασμένο με έντονη εκφραστικότητα, με ρόδινο χρώμα για το σάρκωμα και η μορφή του εκπέμπει γαλήνη με ένα αίσθημα ήρεμου μεγαλείου. Λεπτομέρεια της παράστασης των αγγέλων κάτω από τον Παντοκράτορα Χριστό. Η παράσταση της πρώτης ομάδας των Αποστόλων. Στα πρόσωπα των Αποστόλων παρατηρείται μια ταραγμένη έκφραση που χαρακτηρίζει την πιο αυστηρή και εκφραστική τεχνοτροπία του τέλους του 12ου αιώνα. Λεπτομέρεια από την παράσταση των Αποστόλων. Οι μορφές διακρίνονται για τη ζωηρότητα της έκφρασης και έχουν εξαιρετική χρωματική σύνθεση με πινελιές αντιθέτων χρωμάτων. Λεπτομέρεια από τη δεύτερη ομάδα των Αποστόλων, που είναι αντισυμμετρικά τοποθετημένη ως προς την πρώτη ομάδα. Η παράσταση των Αποστόλων διακρίνεται για τη λάμψη των χρωμάτων και τη δραματική πνοή. Αγιογραφία πάνω από το βόρειο τοίχο του ιερού, δεξιά και λίγο πιο κάτω από την παράσταση των Αποστόλων. Η μορφή είναι γαλήνια και ειρηνική και διακρίνεται για τη γεμάτη πνευματικότητα έκφραση του προσώπου. Η είσοδος από τον κεντρικό προς τον αριστερό ναΐσκο. Στον αριστερό ναΐσκο τα ίδια τα τυχώματα του βράχου και ένας κατακόρυφος τοίχος στα δεξιά διαμορφώνουν το χώρο με ένα υποτυπώδες ιερό στα ανατολικά. Λεπτομέρειες από την παράσταση του νότιου τοίχου. Ο δυτικός εξωτερικός τοίχος του αριστερού ναΐσκου, όπου υπάρχει η πόρτα εισόδου από το εξωτερικό πλάτωμα. Πάνω από την πόρτα η τοιχογραφία προσαρμόζεται στο διαθέσιμο χώρο μέχρι τα βράχια της οροφής. Η είσοδος από τον κεντρικό προς το δεξιό ναΐσκο. Ο δεξιός ναΐσκος έχει στέγη τις άγριες ορογμές των βράχων και οι διαστάσεις του είναι 2 επί 6 και 20 μέτρα. Στα ανατολικά βρίσκεται το υποτυπώδες ιερό με την κόγχη του. Η κόγχη του ιερού με την παράσταση της πλατητέρας που μόλις διακρίνεται. Οι τοιχογραφίες που διασώζονται στον ενδιάμεσο βόρειο τοίχο. Λεπτομέρεια από την παράσταση του βόρειου τοίχου αριστερά της πόρτας. Λεπτομέρεια από την παράσταση του τοίχου πάνω από το τόξο της πόρτας. Σε μικρή απόσταση από το κυρίως ασκηταριό υπάρχει ένας άλλος μικρός ανεξάρτητος ναΐσκος, χτισμένος μέσα σε μια φυσική κοιλότητα βράχου, στον οποίο εφάπτεται μόνο ο βόρειος και ο ανατολικός τοίχος. Το ασκηταριό αυτό περιλαμβάνει δύο χώρους συνεχόμενους. Ο πρώτος χώρος έχει σχήμα ακανονίστου τετραπλεύρου με μέσο πλάτος 1,80 μέτρα και μέσο μήκος 2,60. Στην οροφή του χώρου αυτού σχηματίζονται 4 ριχά τόξα που περιβάλλουν ένα χαμηλό θόλο.
Στην ανατολική πλευρά, μέσα στο πάχος του τοίχου, έχει διαμορφωθεί μία μικρή κόγχη. Στο δυτικό τοίχο, ένα τοξωτό άνοιγμα οδηγεί στο δεύτερο χώρο, ο οποίος είναι στενόμακρος, με πλάτος 70 εκατοστών και μήκος 1,85 μέτρα. Ο χώρος αυτός στο δάπεδο έχει ένα βαθούλωμα με βάθος περίπου 45 εκατοστά, το οποίο πιθανότατα θα χρησιμεύε για ταφές. Η τείχη του κτίσματος είναι κτισμένη με αργούς λίθους, ενώ ο θόλος και τα τόξα είναι κατασκευασμένα με πλακοειδείς λίθους και πορόλιθους. Η ζωγραφική διακόσμηση του εσωτερικού του ναΐσκου έχει καταστραφεί και διατηρούνται μόνο ελάχιστα ίχνη. Η ύπαρξη αυτών των ησυχαστηρίων στα απόταμα βράχια της Χαράδρας, κοντά στο μεγάλο σκυταριό με τους τρεις ναΐσκους, παρέχει βάσιμες ενδείξεις ότι οι ελεύθεροι αυτοί ασκητές χρησιμοποιούσαν τα ναΐδρια αυτά ως Κυριακών, όπου κάθε Κυριακή και γιορτή συγκεντρώνονταν οι αναχωρητές από τα γύρω ησυχαστήρια για κοινή προσευχή. Η απροθυμία των ασκητών να οργανωθούν σε μονές ήταν μια γενικευμένη τακτική στο όρος των Κελίων, όπως ονομάζει η Άννα Κομνηνή το Μαυροβούνι και τον Κίσαβο, όπου ασκήτευε μεγάλος αριθμός ασκητών. Είναι γνωστό ότι ο Όσιος Χριστόδουλος, όταν δεν μπόρεσε, σύμφωνα με την εντολή του Ιωάννη Κομνηνού, να οργανώσει τους ελεύθερους ασκητές στη μονή του Ιωάννου του Θεολόγου που βρίσκεται πάνω από τη Βελίκα, απογοητεύτηκε και παρακάλεσε τον Αυτοκράτορα να τον στείλει στην Πάτμο, όπου τελικά πήγε και ίδρυσε την περίφημη μονή του Ιωάννου του Θεολόγου. Οι ελεύθεροι αυτοί ασκητές φαίνεται ότι αργότερα, κατά τον 17ο αιώνα, συγκρότησαν κάτω στο ξέφωτο της Χαράδρας την μονή των Αγίων Αναργύρων που σώζεται μέχρι σήμερα, και το ασκηταριό το χρησιμοποιούσαν ως παρεκκλήσι. Το κατέβασμα της σκάλας οδηγεί πάλι στο πέρασμα του Ρυακιού για την επιστροφή στους χώρους της μονής. Τη διαδρομή αυτή θα έκαναν πιθανόν πολλές φορές την ημέρα όσοι μοναχοί δεν ήθελαν να ενταχθούν στη μονή και ασκήτευαν απομονωμένοι και ανεξάρτητοι στους βράχους. Ένα βήμα από τη μια πέτρα στην άλλη και ο κόσμος φαίνεται να αλλάζει. Τα άγρια βράχια είναι πια μακριά και δεν κρέμονται πάνω από το κεφάλι απειλητικά. Η αγριότητα της περιοχής που έμεινε πίσω θα εξακολουθήσει να υπάρχει, όμως μπροστά υπάρχει η γαλήνια ομορφιά ενός πιο οικείου τοπίου που γλυκαίνει ακόμα περισσότερο από τις αντάβιες του ήλιου, καθώς οι ακτίνες του περνούν μέσα από τα πράσινα φύλλα των δέντρων και αντανακλώνται στα καθαρά ήρεμα νερά του Ρυακιού. Στο δάσος του Πολυδεντρίου βρίσκονται δύο μικροί ναοί, οι οποίοι γεωγραφικά δεν απέχουν πολύ μεταξύ τους, αλλά και χρονολογικά φαίνεται να κατασκευάστηκαν σχεδόν την ίδια περίοδο. Ο ένας είναι αφιερωμένος στην κοίμηση της Θεοτόκου, που γιορτάζεται στις 15 Αυγούστου, και ο άλλος στο γενέσιο της Θεοτόκου, που γιορτάζεται στις 8 Σεπτεμβρίου. Ο ναός της κοίμησης της Θεοτόκου βρίσκεται μέσα στο δάσος του Πολυδεντρίου, δίπλα σε μια πελώρια βελανιδιά. Κατά τον Κιλ, η μονή της κοίμησης της Θεοτόκου ήταν η μικρότερη στην περιοχή και πιθανόν να ήταν μετόχη της μονής του γενεσίου της Παναγίας. Η κάτοψη του ναού της κοίμησης της Θεοτόκου. Ο ναός είναι μονόχωρος δρομικός και απολύγει σε πεντάπλευρη εξωτερικά αψίδα. Η βορειοδυτική άποψη του ναού. Ο ναός είναι κτισμένος με ημικατεργασμένες πέτρες, ανάμεσα στις οποίες τοποθετούνται πλήνθη, οι οποίες όμως δεν σχηματίζουν συνεχείς ζώνες λόγω της παρεμβολής ανισοϊψών λίθων. Η στέγη καλύπτεται με κεραμίδια, δημιουργώντας στα δυτικά και στα ανατολικά αετώματα. Στη δυτική πλευρά, δεξιά και αριστερά της εισόδου, σχηματίζονται αψιδωτές κόγχες σε εσοχή. Η είσοδος του δυτικού τοίχου. Πάνω από την πόρτα υπάρχει ένα αψίδωμα με τοιχογραφία
και αριστερά της εισόδου φαίνεται μία από τις δύο αψιδωτές εσοχές αυτής της πλευράς. Λεπτομέρεια της παράστασης της αψίδας. Η νότιο-δυτική άποψη του ναού. Στη νότια πλευρά υπάρχει η δεύτερη είσοδος του ναού, πάνω από την οποία σχηματίζεται μία αψιδωτή κόγχη. Δεξιά της εισόδου, στο ύψος της κόγχης, υπάρχει το μοναδικό παράθυρο αυτής της πλευράς. Η ανατολική όψη του ναού. Ο ναός απολύγει σε μια πεντάπλευρη εξωτερικά αψίδα. Η κεραμοσκεπή στέγη δημιουργεί αέτομα όπως και στη δυτική πλευρά. Σε μία μαρμάρινη πλάκα, η οποία είναι εντυχισμένη στην κόχη του Ιερού Βήματος, υπάρχει επιγραφή και σύμφωνα με αυτήν η θεμελίωση του ναού έγινε στις 12 Αυγούστου του έτους 1568. Η εντυχισμένη μαρμάρινη πλάκα με την επιγραφή. Τμήμα της βόρειας πλευράς του ναού της Κοίμησης της Θεοτόκου. Στο μέσο περίπου του μήκους αυτής της πλευράς σχηματίζεται μία διπλή αψιδωτή κόγχη από πέτρες και δεξιά της υπάρχει ένα μικρό ορθογωνικό παράθυρο. Το εσωτερικό του ναού. Στο εσωτερικό του ναού διασώζονται αρκετές τοιχογραφίες. Είναι πιθανόν, σύμφωνα με τους ειδικούς επιστήμονες, να είναι μεταγενέστερες από την κτήση του ναού και να ανήκουν στον 17ο αιώνα, χωρίς αυτή η άποψη να στηρίζεται σε κάποια επιγραφή. Οι περισσότερες τοιχογραφίες έχουν αζεστωθεί ή έχουν καταστραφεί. Σε ορισμένα σημεία του ναού διακρίνεται δεύτερο στρώμα τοιχογραφιών, πιθανόν του 16ου αιώνα. Στο βόρειο τοίχο παρέμεινε ένα τμήμα των τοιχογραφιών που δεν έχει επικαλυφθεί με νέο επίχρησμα. Η οροφή του ναού είναι ξύλινη με φαρδιές σανίδες σε γεωμετρικό σχέδιο. Στο δυτικό τοίχο, πάνω από την είσοδο, σώζεται μεγάλο τμήμα των τοιχογραφιών. Στην επάνω ζώνη κυριαρχεί η παράσταση με την Κοίμηση της Θεοτόκου. Στην τοιχογραφία του δυτικού τοίχου, πάνω από την είσοδο, υπάρχει επιγραφή η οποία είναι μια ευχή προς την Αγία Τριάδα. Από την επιγραφή σώζονται μόνο 2 γραμμές, ενώ στη συνέχεια η επιγραφή είναι κατεστραμμένη και ασβεστωμένη, όπως δυστυχώς και οι περισσότερες τοιχογραφίες του ναού. Επάνω από την επιγραφή παριστάνονται η Αγία Ιουλία και ο Άγιος Κύριλλος. Στην κάτω ζώνη του δυτικού τοίχου παριστάνονται ο Αρχάγγελος Γαβριήλ, ο Άγιος Σάββας και ο Άγιος Θεοδόσιος. Ο Άγιος Σάββας. Λεπτομέρεια από την παράσταση του Αγίου Σάββα. Εγκάρσια τομή κατά πλάτος, κοιτώντας προς τον δυτικό τοίχο, όπου φαίνονται σχηματικά τα τμήματα των παραστάσεων που έχουν διασωθεί. Τοιχογραφία στον βόρειο τοίχο. Παράσταση Αγίου στο βόρειο τοίχο. Άλλο ένα τμήμα από την τοιχογραφία του βόρειου τοίχου. Λεπτομέρειες Αγίων από το βόρειο τοίχο.
Διακοσμητικά σχέδια από την τοιχογραφία του βόρειου τοίχου. Ένα μέρος των σωζόμενων τοιχογραφιών του νότιου τοίχου. Διακοσμητικά σχέδια και παραστάσεις Αγίων από τον βόρειο τοίχο του Ιερού Βήματος, στο πάχος του οποίου σχηματίζονται και δύο μικρές κόγχες. Η παράσταση της άκρας ταπείνωσης που βρίσκεται στην πρόθεση του Ιερού Βήματος. Λεπτομέρεια από την παράσταση της άκρας ταπείνωσης. Η Αγία Τράπεζα με τον Εσταυρωμένο. Στο χαμηλότερο τμήμα της κόγχης του ιερού διακρίνονται μισοκατεστραμμένες παραστάσεις Αγίων. Η εντυπωσιακή παράσταση της Πλατητέρας των Ουρανών στην κεντρική κόγχη του ιερού. Λεπτομέρεια της κεφαλής της Πλατητέρας. Εγκάρσια τομή προς την πλευρά του ανατολικού τοίχου του ιερού, όπου φαίνονται σχηματικά οι παραστάσεις στην πρόθεση και στην κεντρική κόγχη. Η καμπάνα της εκκλησιάς, κρεμασμένη από το τεράστιο κλαδί του αιωνόβιου δέντρου, χτυπά το 15 Αύγουστο κάθε έτους και ο ήχος της προσελκύει εκατοντάδες, ίσως και χιλιάδες προσκυνητές. Ο ναός του Γενέσιου της Θεοτόκου. Πρόκειται για ένα κομψό και αρμονικό μνημείο, για το κτίσιμο του οποίου έχουν χρησιμοποιηθεί ημικαταργασμένες πέτρες, ανάμεσα στις οποίες τοποθετούνται πορόλιθοι της περιοχής. Οι οριζόντιες στρώσεις των λίθων χωρίζονται από πλίνθους, οι οποίες όμως δεν σχηματίζουν συνεχείς ζώνες λόγω της παρεμβολής ανισοϊψών λίθων. Ο ναός είναι μονόχωρος, δρομικός και απολύγει δυτικά και ανατολικά σε αετώματα. Ανεγέρθηκε το έτος 1590, ενώ εργασίες συντήρησης έγιναν το 1985, το 2004 και το 2006. Σύμφωνα με επιγραφή που σώζεται πάνω από την είσοδο στον κυρίως ναό, φαίνεται ότι ο ναός ήταν το καθολικό της ομώνυμης μονής. Η είσοδος του ναού βρίσκεται στην νότια πλευρά. Στην αψίδα που σχηματίζεται πάνω από την πόρτα εισόδου διασώζεται η τοιχογραφία που τη διακοσμούσε, αλλά είναι σχεδόν καταστραμμένη από τα νερά της βροχής. Τα χρώματα έχουν ξεφοριάσει και μόλις διακρίνονται οι μορφές των Αγίων. Ο τοίχος της νότιας πλευράς, στο 1 τρίτο περίπου του ύψους του, βρίσκεται σε επαφή με ένα τοίχο αντιστήριξης, ο οποίος πιθανόν να είναι τμήμα άλλου κτίσματος. Το μοναδικό παράθυρο της νότιας πλευράς είναι δίλογο και περιβάλλεται από αψίδωμα που σχηματίζεται από κατεργασμένες πέτρες και πλίνθους. Στην ανατολική πλευρά του ναού κυριαρχεί μορφολογικά η πεντάπλευρη κόγχη του ιερού. Σε κάθε πλευρά της κόγχης υπάρχει αψίδωμα που σχηματίζεται από λίθους και πλίνθους. Στο κεντρικό αψίδωμα υπάρχει δίλογο παράθυρο. Η κόγχη σκεπάζεται με σκιστόπλακες και η τοιχοποιία διακρίνεται για την επιμελημένη κατασκευή με λαξευμένους γωνιόλιθους. Στη βάση της η κόγχη στηρίζεται σε ένα διπλό κρυπίδωμα. Στη βόρεια πλευρά του ναού υπάρχει ένα αψίδωμα όπου έχουν ενσωματωθεί δύο στενά ορθογώνια παράθυρα. Στη βάση του ναού υπάρχει κρυπίδωμα σε όλο το μήκος του. Βορειοδυτική άποψη του ναού.
είναι εμφανής η καταστροφή που έχει υποστεί σημαντικό τμήμα του Νάρθηκα. Η δυτική πλευρά του Νάρθηκα, σχεδόν καταστραμμένη, προφυλάσσεται πρόχειρα από τη βροχή με ξύλα και λαμαρίνες. Στην κορυφή του νότιου τοίχου διασώζεται ένα τμήμα του οδοντοτού γύσου που αποτελούσε την επίστεψη του ναού. Εγκάρσια σχηματική τομή στον Νάρθηκα. Η είσοδος από τον Νάρθηκα προς τον κυρίως ναό γίνεται από μια χαμηλή πόρτα. Ολόκληρος ο τοίχος καλύπτεται με θαυμάσιες τοιχογραφίες, οι οποίες όμως έχουν υποστεί σημαντικές φθορές, αφού η κατάρρευση του εξωτερικού δυτικού τοίχου του Νάρθηκα τις άφησε εκτεθειμένες τις καιρικές επιρροές. Στη δεξιά κόγχη του τοίχου διακρίνεται παράσταση με τον Χριστό. Παραπλεύρος, έξω από την κόγχη, εντυπωσιάζει η σκελετωμένη φιγούρα του Αγίου Ανούφριου με τη γενιάδα να φτάνει μέχρι το έδαφος. Οι τοιχογραφίες που διακοσμούν τον κυρίως ναό είναι πολύ καλής τέχνης, αλλά έχουν υποστεί πολλές φθορές. Μερικές από αυτές βρίσκονται στο εργαστήριο Βυζαντινών Αρχαιοτήτων για συντήρηση. Παράσταση της Παναγίας με τον Χριστό στην κόγχη του ιερού. Τμήμα από την παράσταση της Σταύρωσης στη βόρεια πλευρά του ναού, όπου αποδίδεται με συγκλονιστικό τρόπο η οδύνη όλων των μορφών. Στο δάπεδο του ναού βρέθηκε πλήθος επιτύμβιων και αναθηματικών αρχαίων επιγραφών, γεγονός που ενισχύει την πιθανότητα ότι κάπου εκεί κοντά υπάρχει αρχαίο ιερό. Το δάσος του Πουλιδενδρίου περιλαμβάνεται μέσα στα 3 αισθητικά δάση της Θεσσαλίας και προστατεύεται από το Ευρωπαϊκό Δίκτυο Natura 2000. Έχει εμβαδόν 34.000 στρέμματα, απλώνεται στις βορειοανατολικές πλαγιές της οροσειράς του Μαυροβουνίου και καταλαμβάνει μια έκταση με πολύπτυχη μορφή, η οποία εκτείνεται από υψόμετρο 1054 μέτρα μέχρι τα παράλια του Αιγαίου Πελάγους. Ολόκληρο το δάσος είναι εκπληκτικής ομορφιάς και ανέγγιχτο όπως παρέμεινε από το χρόνο και από ανθρώπινες επεμβάσεις, αποτελεί πραγματικό καταφύγιο για τον άνθρωπο που θέλει να επικοινωνήσει και να βιώσει τη φύση. Η ποικιλία της βλάστησης είναι απέραντη. Τα αήφυλλα λατίφυλλα καταλαμβάνουν το χαμηλότερο μέρος του βουνού, ενώ πυκνά δάση υπάρχουν στις ανατολικές πλαγιές του βουνού. Στη μεγαλύτερη έκταση επικρατούν τα δάση δριός, οξιάς και καστανιάς. Τα παραγόμενα δασικά προϊόντα είναι κυρίως καυσόξυλα δριός και οξιάς, καθώς και τεχνική ξυλία οξιάς, δριός και καστανιάς. Τα πυκνά φυλλώματα δύσκολα αφήνουν τις ακτίνες του ήλιου να περάσουν ανάμεσά τους. Στο δάσος ζουν αλεπούδες, αγριογούρουνα, ασβή, κουνάβια, ζαρκάδια και λαγί. Τα δάση αυτά διακρίνονται για την ιδιαίτερη ομορφιά και θέα τους και έχουν μεγάλη τουριστική και αισθητική σημασία. Στις όχθες των ρεμάτων φύονται σκλήθρα, πλατάνια, πιτιές και λέφτες. Το δάσος του Πουλιδενδρίου αποτελεί σημαντικό βιότοπο για πολλά είδη αρπακτικών, όπως ο γηπαετός και ο φυδαετός. Η ορνηθοπανίδα περιλαμβάνει επίσης μπεκάτσες, κοτσίφια, τριγώνια, γεράκια, φάσες και άλλα. Το δάσος παλιά ανήκε στα βασιλικά κτήματα, ενώ σήμερα ανήκει στο Δήμο Μελίβιας.
ένα από τα δύο εναπομείναντα κτίσματα από το βασιλικό κτήμα, κτισμένο από κάποιον σπουδαίο πρωτομάστορα της περιοχής που σεβάστηκε την τοπική παραδοσιακή αρχιτεκτονική. Σχεδόν ερειπωμένο το σπίτι στέκεται αγέροχα, περιμένοντας τον επισκέπτη να αναμοχλεύσει το χρόνο και να δει με τη φαντασία του εικόνες από την ιστορία της Ελλάδας λιγμένες στο σκοτάδι. Η ξύλινη σκάλα είναι διαλυμένη και η επίσκεψη στο εσωτερικό του σπιτιού είναι πολύ δύσκολη. Έτσι, τα σπλάχνα του κρατούν τα μυστικά τους μακριά από τους περίεργους επισκέπτες. Τα μόνα σημάδια ζωής είναι τα αγριολούλουδα που εξακολουθούν να βγαίνουν μέσα από τις πέτρες των σκισμένων τοίχων. Στο υπόγειο του σπιτιού διακρίνονται οι πέτρινες βάσεις πάνω στις οποίες στηρίζονται τα ξύλινα υποστηλώματα που κρατούν το ξύλινο πάτωμα του ισογείου. Η πίσω πλευρά του σπιτιού είναι αγκαλιασμένη από αναρριχόμενα φυτά. Οι καμινάδες που παραμένουν ακόμα όρθιες θυμίζουν ότι κάποτε υπήρχε εδώ ένα αναμένο τζάκι. Το δεύτερο σπίτι του άλλοτε βασιλικού κτήματος. Μια πέτρινη σκάλα οδηγεί στην είσοδο που είναι τοποθετημένη κεντρικά στην πρόσωψη. Τα δυο ψηλά παράθυρα είναι συμμετρικά τοποθετημένα εκατέρωθεν της εισόδου σε μια αυστηρή γεωμετρική τάξη. Δυστυχώς και αυτό το σπίτι βρίσκεται λίγο πριν από την κατάρρευσή του. Σε λίγο καιρό δεν θα υπάρχει τίποτε. Η πίσω όψη του σπιτιού. Τα μακρόστανα ψηλά παράθυρα έχουν στο πάνω μέρος φεγγίτη, ενώ τα παντζούρια είναι τετράφυλλα ταμπλαδωτά. Στην πρόσωψη του σπιτιού ένα κομψό ξύλινο στέγαστρο σκεπάζει το πλατήσκαλο της πέτρινης σκάλας. Σε μια εσοχή της κυρίας εισόδου, κάτω από το εξωτερικό επίχρησμα που έχει ξεκολλήσει, διακρίνεται το αρχικό μπορντό χρώμα του τοίχου. Με το πέρασμα στο εσωτερικό του σπιτιού, η εικόνα που αποκαλύπτεται δημιουργεί θλίψη και απογοήτευση. Σχεδόν όλα έχουν καταρρεύσει. Η σκέψη ανεξήγητα τρέχει στον πρωτομάστορα που το κατασκεύασε με μεράκι. Άραγε θα είχε ποτέ συνειδητοποιήσει τον αμήλικτο νόμο της φθοράς που ανάλγητα η φύση έχει καθορίσει τόσο για τα άψυχα όσο και για τα έμψυχα όντα. Το φθινόπωρο, μια μαγεία χρωμάτων καλύπτει όλο το Μαυροβούνιο. Το δάσος τότε γίνεται ένας απέραντος πίνακας όπου το πράσινο, το κίτρινο και το κόκκινο χρώμα σε όλες τις διαβαθμίσεις τους δημιουργούν μια τέλεια αρμονική σύνθεση, δώρο της φύσης στον άνθρωπο.
Ανεπανάληπτες φυσικές ομορφιές δημιουργήθηκαν στο παράκτιο τοπίο του Μαυροβουνίου, στο πέρασμα του γεωλογικού χρόνου. Από εδώ, με κατεύθυνση προς το βορρά, μια πανέμορφη ακτή ξεδιπλώνεται σε πολλά χιλιόμετρα, όπου μικροί όρμοι παίζουν με τις βραχώδεις εξάρσεις του βουνού. Η εκτεταμένη αμμώδης παραλία του Ρακοποτάμου είναι εκπληκτικής ομορφιάς και γίνεται πόλος έλξης πολλών επισκεπτών. Έχει θαλάσσιο μέτωπο 600 μέτρων και επιφάνεια 15 περίπου στρεμμάτων, όπου εναλλάσσεται η ήρεμη αμμουδιά με βράχια που εισέρχονται μέσα στη θάλασσα. Ο Ρακοπόταμος πηγάζει από το Μαυροβούνι. Στη Χαράδρα, όπου τρέχουν τα νερά του, σχηματίζονται όμορφοι καταράκτες και μικρές λίμνες, ενώ στις όχθες του αναπτύσσεται οργιαστική βλάστηση. Η εικόνα που παρουσιάζει ο Ρακοπόταμος είναι πάντοτε γοητευτική, ρομαντική και γαλήνια όταν πλησιάζει ο χειμώνας, εκρηκτική σε χρώματα και ζωντάνια την άνοιξη. Η κάτασπρη αμμουδιά, το γαλάζιο χρώμα της θάλασσας και τα κρυστάλλινα νερά της μικρής λίμνης που σχηματίζει κοντά στις εκβολές του Ρακοπόταμος δίνουν μια ξεχωριστή ταυτότητα στην παραλία αυτή. Μόλις το μάτι αντικρίσει την παραλία του Ρακοποτάμου, δημιουργείται η εντύπωση ότι αποκλείεται να υπάρχει πιο όμορφη παραλία από αυτή. Ίσως γι' αυτό τα γαλαοπούλια δεν την αποχωρίζονται ποτέ. Στο αντάμωμα του ποταμού με τη θάλασσα δημιουργήθηκε ένας υγρότοπος παράδεισος για τα αποδημητικά πουλιά. Οι αποχρώσεις του μπλε μαγεύουν και κυριαρχούν τόσο στο τοπίο όσο και στα ταπεινά κτίσματα, τα οποία για ένα ανεξήγητο λόγο, χωρίς να ακολουθούν κανένα κανόνα της τέχνης και της αισθητικής, εναρμονίζονται και ενσωματώνονται στο τοπίο. Οι γυμνές κολόνες καδράρουν ένα τοπίο μοναδικής ήρεμης ομορφιάς και δημιουργούν ένα τέλειο σκηνικό χωρίς ίχνος οργάνωσης. Εδώ δεν υπάρχει τίποτα άλλο εκτός από τη θάλασσα και την αμμουδιά, μια παραλία απόλυτα εξωτική, όπου ο χρόνος σταματά να κυλά γρήγορα και ακόμα μπορεί να σταματήσουν και τα ρολόγια. Οι πλαγιές του Μαυροβουνίου, πνιγμένες στο πράσινο, φτάνουν μέχρι τη λευκή αμμουδιά της ακτής Παπακώστα. Ένας ξεχωριστός κόσμος για όποιον αναζητά την αυθεντική ταυτότητα της φυσικής ομορφιάς. Στη θέση Σκιαθάς βρέθηκαν λείψανα Ακρόπολης που χρονολογείται στον 5ο αιώνα π.Χ. και ίχνη λιμανιού στη θέση του όρμου Κρυψιάνα, όπου πολλοί αρχαιολόγοι πιστεύουν ότι βρισκόταν το επίνιο της αρχαίας Μελίβιας. Στη Ρωμαϊκή εποχή, γύρω στο 168 π.Χ., η Ακρόπολη καταστράφηκε από τους Ρωμαίους και το τείχος μπαζώθηκε. Υπάρχουν επίσης ευρήματα της Βυζαντινής εποχής σε όλη την ευρύτερη περιοχή. Ο αρχαίος οικισμός στη θέση Σκιαθάς έφτανε κλιμακωτά μέχρι τις απότομες βραχώδεις ακτές σε ύψος 8 μέτρων από τη θάλασσα. Στη θέση αυτή υπάρχουν δύο φυσικοί όρμοι που σήμερα αποτελούν τα μοναδικά αλλιευτικά καταφύγια της περιοχής του Αγιοκάμπου. Ο σημερινός μεγάλος λιμενοβραχίωνας αποτελεί συνέχεια του βόρειου μυχού του πρώτου όρμου. Στο βόρειο βραχίωνα του όρμου Κρυψιάνα διακρίνονται σε χαμηλό βράχο λαξεύματα, τα οποία υποδηλώνουν την παρουσία σημαντικού παράκτιου ιερού. Ο πρώτος όρμος που βρίσκεται προς βορράν και σήμερα φέρει την ονομασία Κρυψιάνα, κατά την αρχαιότητα θα πρέπει να χρησιμοποιείται ως λιμάνι όταν φυσούσαν νότιοι άνεμοι, ενώ ο νότιος όρμος όταν φυσούσαν βόρειοι, που οι σημερινοί ψαράδες ονομάζουν Τραμουντάνα. Στο νότιο μυχό του νότιου όρμου επισημάνθηκαν ευθυντηρίες κτηρίων που υποδηλώνουν την ύπαρξη λιμενικών εγκαταστάσεων.
Βράχοι τοποθετημένοι μέσα στο μικρό κόλπο φαντάζουν ασάλευτοι στο υδάτινο κρεβάτι. Φαίνονται κουρασμένοι σαν να έφτασαν εδώ ύστερα από μακρινό ταξίδι. Στέκονται σιωπηλοί για να μην διαταράξουν την ηρεμία του τόπου που τους φιλοξενεί. Κρυφές παραλίες φαγωμένοι από τη θάλασσα βράχοι και πράσινο παντού. Το παιχνίδι της πέτρας με τη θάλασσα ή το παιχνίδι ενός καταπράσινου βουνού με τη θάλασσα όταν καταλήγει γυμνός στην αγκαλιά της. Τεράστιοι βράχοι ξεπροβάλλουν από τα κρυστάλλινα γαλαζοπράσινα νερά, πολύχρωμα βότσαλα σκεπάζουν τη μικρή παραλία, ενώ τα βράχια την αγκαλιάζουν από παντού, δημιουργώντας αυτή τη δροσερή εικόνα. Η παραλία του Σκιαθά σήμερα μπορεί να αγκαλιάσει όλους τους επισκέπτες της και να μην γεμίσει ποτέ. Η τεράστια μουδιά με τις χιλιάδες ξαπλώστρες κάτω από τις ψάχτινες ομπρέλες, ξύλινα μαγαζάκια αναψυκτήρια πάνω στην άμμο, μουσική, θαλάσσια σπορ, καυτός ήλιος, αλλά και ένα ελαφρό αεράκι που δεν σταματά ποτέ, έχει κατακτήσει όλους τους κατοίκους της Λάρισσας και των γειτονικών πόντων. Τα καθαρά νερά του Αιγαίου, σαν καθρέφτης, αντανακλούν την ομορφιά του βυθού σε ένα παραλήρημα χρωμάτων. Η παραλία του Σκιαθά με τα σμαραγδένια νερά είναι απέραντη, αλλά δείχνει άδεια όσο κόσμο κι αν φιλοξενεί. Είναι μία από τις πιο όμορφες παραλίες του νομού Λάρισσας. Το αλλιευτικό καταφύγιο στο Σκιαθά είναι πάντα έτοιμο να δεχθεί τις βάρκες και τα μικρά πλοία των ψαράδων. Λίγη ώρα πριν ο ήλιος αποχαιρετήσει τον Αγιόκαμπο, σε όλη την περιοχή απλώνεται το χάδι του. Η ατμόσφαιρα γίνεται ρομαντική και γλυκιά. Το αλλιευτικό καταφύγιο της περιοχής αποκτά όψη ασημένια. Στο απάνεμο λιμανάκι έχουν ήδη δέσει άσπρα, κόκκινα, κίτρινα, μπλε καραβάκια, κομμάτια αναπόσπαστα από την εικόνα της θάλασσας, συνυφασμένα με την αρμύρα, τα μελτέμια αλλά και τα μπουρίνια. Εδώ ξεκουράζονται οι βάρκες των ψαράδων και όσων φιλοδοξούν να γίνουν θαλασσοπόροι ύστερα από μια περιπλάνηση στα ανοιχτά ή σε ψαρότουπους ανάμεσα από τις απόκρυπνες απολύξεις του Μαυροβουνίου. Η αγκαλιά του όρμου θα είναι ασφαλής για όλη τη νύχτα. Αύριο πάλι θα βγουν στο πέλαγος, τώρα όμως χρωματίζουν και ομορφαίνουν τη θάλασσα που τα ανανουρίζει με την αλαφριά κίνησή της. Και ενώ οι ψαρόβαρκες άραξαν στο μικρό λιμανάκι, το ψάρεμα συνεχίζεται με αγκίστρι από τη λιμενοβραχίωνα της άλλης πλευράς. Το φως του ήλιου που μόλις έγειρε πίσω από το Μαυρογούνι σκεπάζει τα μικρά πλοία στο λιμάνι με ένα απαλό πέπλο σε μια μεγάλη γκάμα αποχρώσεων του γκρι, του μπέζ, του κόκκινου και του γαλάζιου. Σε λίγο το σκοτάδι της νύχτας θα σβήσει τις όμορφες εικόνες. Την άλλη μέρα όμως θα είναι πολύ τυχερός όποιος δει έστω και για μια φορά στη ζωή του μια τέτοια Ανατολή.